Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βγάζουμε ένα βίντεο με το φίλο μου τον Γιώργο και με τον Ορφέα που παίζουμε Roblox live together. Έτσι λέγεται. Για να είναι πιο ωραίο, θα φτιάξει ο καθένας διαφορετικό σπίτι και όταν θέλουμε να συναντηθούμε, δεν θα μιλάμε έτσι από που μας έχουμε πάρει κανονικά, θα μιλάμε και καλά από το κινητό. Ναι. Παιδιά, Πάνω από αν το δεν σπίτι. ξέρετε, είναι το όνομά μου για να μην μπερδεύεστε. Εγώ θα Ναι. Είναι πολύ. Γιώργο, κοίτα, έχω τη Cybertruck. Ναι, περίμενε να πάω μπροστά. Έχω Cybertruck. Ναι, περίμενε. Γιώργο, πάρε ένα δικό σου. Είναι ακίνητος. Μη μπροστά λίγο. Γιώργο, πάρε δικό σου. Καλά, θα μένει με μένα. Εντάξει. Απλά θα είμαστε μαζί. Ο καθένας διαφορετικό. Οκ. Δεν θυμάμαι κάτι για εσένα. Περίεργο όνομα. Εδώ πέρα έχει το σπίτι. For sale. Γιώργο, θα μένεις με μένα. Γιώργο, θα Μα μένεις πού? με μένα. Άμα θέλουμε να μιλήσουμε, θα μιλάμε, θα ξεπέρνουμε ένα στον άλλο το τηλέφωνο. Το έχεις πει και πριν. Αλλά όταν είμαστε... Οκ. Get plot. Να βάλουμε Ποιο είναι το τότε. Cozy Mountain House. Ωραία, τέλεια. Γιώργο, θα μένεις με μένα. Τι, Θα μένεις με μένα. καραμάρι, ανοίγει. Γιώργο, θα μένεις με μένα. Βασικά, ναι, θα δω τα σπίτια. Για να πάω και στο δικό σου σπίτι. Όποιος θα τη δω το χάρο. Πού θέλεις να μένεις? Νομίζω σε μένα είπε τι θέλει να μένει. Wow, κόλπο. Ναι, σε σένα θέλω να μένω. Περίμενα που είναι... Να... Γιατί δεν μπορώ να ανοίξω το σπίτι. Γιώργο, περίμενε ένα δεύτερο, με παίρνει ο Ορφέας. Έλα, Ναι. έλα. Λοιπόν, πού είστε, Νάτσο. Νάτσο, πού είστε. Τώρα πήγα στο καινούριο μου... τώρα, απλά έφτασα στο καινούριο το σπίτι που πλήρωσα. Πού είστε. Ένα καινούριο, στο καινούριο σπίτι που πήρα. Είστε, ωραία, έχουμε, γεια. Για... Μπορώ να δω τις κάμερες σου. Γιώργο, δεν μπορείς να τις δεις τις κάμερες μου. Μπορώ. Δεν έχεις permission. Έχω. Δεν έχεις. Απλά δεν με αφήνει να ανοίξω. Ξέρω πού θα βρω το αμάξι. Έρχομαι. Ήχο πλημμύς. Βάζω Max, πού είστε. Δεν με νοιάζει, θα πάω στο δικό μου σπίτι. Φίλε, πού μένετε. Εγώ θα πάω στο δικό μου σπίτι. Πάμε από εδώ. Α, εδώ είναι το πράγμα. Δεν έχω τόσο πολλά λεφτά, οπότε θα πάρω ένα κακό σπίτι. Μόνο βρήκα το σπίτι σου, Σε βλέπω.
Περιμένετε να βάλω... Θα πάρω το πιο φθηνό σπίτι που έχει ή το πιο ακριβό. Σπίτι που έχω. Ελάτε μέσα ελάτε στο σπίτι μου. Όχι στο δικό Σας μου, έχω δώσει ελάτε. permission, ελάτε στο σπίτι μου. Όχι, στο δικό μου. Close. Ελάτε. Ο καθένας Όχι, είναι στο σπίτι του άλλου. Είναι τέλειο το Τότε σπίτι. ελάτε στο σπίτι μου. Εκεί μόνο που μου ανοίξει το γκαράζι. Πού είσαι? Θέλω ο Ορφέας να μείνει με μένα πάλι. Ορφέα, σου έρθει στο δικό μου το σπίτι. Πρώτα θα πάμε στο σπίτι του Ορφέα. Ωραία, έλατε στο δικό μου. Ανοίξτε το κινητό σας και πατήστε εμείς. Και εκεί που λέει Maps. Και ελάτε στο δικό μου. Παιδιά, περιμένετε. Όπα, εγώ... 500 μέρες αργότερα. Μπιπ, μπιπ, μπιπ. Έρχεστε. Εγώ δοκιμάζω να έρθω, όμως θα σπάσω το αυτοκίνητό μου εδώ πέρα. Πιπ, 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 πιπ. Τι σου έρθει. Γιατί είναι σπίτι μου, Γιώργο, αν έρχομαι. Εδώ. Έχω το πιο τέλειο γκαράζ. Πού είσαι, Γιώργο? Είμαι στην πόρτα. Καλά, Είμαι ρε. στην πόρτα. Μέσα στην πόρτα. Είναι μας, πού είναι? Έρχομαι. Απ' την άλλη, ήμουν λάθος. Ούτε το αμάξι σου, ρε. Ωραία, βρήκα το σπίτι του Ορφέα. Άουτσι. Ρε, πού είναι το σπίτι του, Γιώργο? Ιωνα. Τι? Πάτα κάνε share screen για να δω κάτι. Όχι ρε Γιώργο. Εντάξει. Γιώργο, ξέρω που είναι το σπίτι του Ορφέα. Δεν Θα θα το πω. για το παιχνίδι. Γιώργο, το ξέρω ότι δεν βγάζουμε βίντεο. Ρε. Γιώργο. Τρία, δύο, ένα, θα σε βοηθήσω. Βγάλε αμάξι, Γιώργο, να το βάλεις στο γκαράζι. Λες λίγο που είναι το γκαράζι. Σας βρήκα. Ναι, τα κατάλαβα. Ένας. Αυτό το αυτοκίνητο, εγώ πάω αλλιώς. Τα λέμε. Ρε, Εγώ είμαι μέσα στο γκαράζ. Μπήκα μέσα στο αυτοκίνητο, εσύ. όχι, υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί ήμουνα. Ποιο? Χωράει μόνο ένα αυτοκίνητο. Δεν έχεις να παρκάρεις το αυτοκίνητό σου, νομίζω. Κάτσε, έρχομαι πάνω. Είναι μόνο ένα. Γιατί, Don't touch my car, please. άνοιξα το σπίτι σου. Γιατί? Είναι πολύ ωραίο το σπίτι. Για να δούμε και τον κήπο. Ρε! 2 πισίνες. Ωραία. Πού θα παρκάρω? Don't touch. Εξαφανίστηκα για κάποιο λόγο. Περίμενε, έρχομαι. Γιατί λαγκάρω. Για πάμε βόλτα. Μετά το δικό μου και μετά του κείμωνα. Πάμε στο δικό σας. Παιδιά, τώρα... Όχι Γιώργο, εσύ μένεις στο... Γιώργο, εσύ μένεις στο δικό μου. Εντάξει, έρχομαι. Λογικά εδώ πέρα λέει το GPS. Ναι, είμαι μπροστά από το δικό σου σπίτι. Το σπίτι σου από μέσα. Maps, θα δείξω μια τάξη. Πήρα βρω το σπίτι μου. Ένα ωραίο σπιτάκι. Κείμενα, αλλά σπίτι σου μία.
ήρθα. Θα κλείσω τις πόρτες μία. Περιμένετε, θα παρκάρω. Ρε, μου σπάει το αμάξι ο άλλος. Ναι. Παιδιά! Παιδιά, ελάτε όλοι στο σπίτι του Κίμωνα. Εγώ είμαι ήδη στο σπίτι. Έρχομαι. Όχι, εννοείς στο σπίτι του Γιώργου και του Κίμωνα. Εντάξει, ναι. Σπίτι μου. Ίσως να Πού είσαι, ρε, μιλάω με ένα σπίτι. Όπα! Δεν θέλω τόσο ζεστό να είναι. Παιδιά, πού το κουμπάω? Δηλαδή το σπίτι του Ορφέα. Όχι, στο δικό μου. Κίμωνα, σου έχω δώσει permission. Έλα στο σπίτι μου με το permission. Ελάτε όλοι στο δικό μου. Ερχόμαστε. Δεν σε δω μία μου και πιάσε την κουβέντα, ρε φίλε. Εδώ. Εδώ. Ρε, συγγνώμη, πόσους ρομπότ υπάρχουνε? Εδώ είναι. Για να δω. Ναι, Ορφέα, ίσως Μα. το είσαι. Άνοιξε ρε κανένα να πούμε. Πάω να το ανοίξω, περίμενε. Παιδιά, περιμένετε, πάω να ανοίξω τον γκαράζ. Έχω ένα Cybertruck. Πώς κάτω. Ρε, βγαίνω το Ας σπίτι μου. χρησιμοποιήσω αυτό το νέο πράγμα. Άνοιξε μου. Όχι, είναι μια ελληνική. Είναι ένας Έλληνας εδώ μέσα. Κόπτω και σας πω. Ελάτε να δούμε τηλεόραση. Ωραία, νομίζω βρήκα το σπίτι σου. Παιδιά, ελάτε Τι στο δικό μου. σπίτι μου. Ορφέα, έλα να δεις το σπίτι μου. Περίμενε και να Παιδιά, με το όμως σπίτι σου. αυτό ήταν το βίντεο. Θα σας δούμε στο άλλο βίντεο, παιδιά. Για παιδιά. Ωραία.